Ο Πελοποννησιακός πόλεμος 431-404 π.Χ. Το δράμα των Ελλήνων. Αθάνατον έχθραν μη φυλάτε θνητός όν. Μη διατηρείς για πάντα έχθρα ενώ είσαι θνητός. Μένανδρος ο Αθηναίος. Ό,τι κατάφεραν οι Έλληνες τους ένδοξους μυδικούς πολέμους με το ξύφος και την ενότητα. Το κατέστρεψαν πάλι με το ξύφος, αλλά με τη διχόνοια. Αυτή τη φορά το έτος 431 έως και το 404 π.Χ. Είναι η περίοδος του εμφυλίου η γνωστότερη του Πελοποννησιακού πολέμου. Οι Ανθέλληνες κατάλαβαν πολύ καλά ότι οι Έλληνες δεν αντιμετωπίζονται σε μάχες. Ο χειρότερος εχθρός που τους νικά είναι η διχόνοια με τα παιδιά της, δηλαδή την δωροδοκία, την προδοσία και τον ενδοτισμό. Η πατρίδα θα κάνει αρκετά χρόνια για να ανακάμψει. Οι πληγές όμως του αφανιστικού αδελφοκτόνου πολέμου δεν θα επουλουθούν δυστυχώς ποτέ. Οι Μισέλληνες αυτή τη φορά δεν διέρχονται δια πυρός και σιδήρου την Ελλάδα. Διέρχονται δια ταλάντου και παπύρου. Μετά τον θάνατο του ενδόξου Κίμωνος του Μιλτιάδου, το 449 π.Χ., η εξουσία και η δύναμη της Αθηναϊκής πολιτείας περιέρχεται στα χέρια του Περικλέους του Ξανθίππου. Ο Περικλής ήταν της απόψεως ότι το συμφέρον της πόλεως επέβαλε τη σύναψη ειρήνης με τους Πέρσες και απέστειλε πρέσβη στα Σούσα το 448 π.Χ. για αυτόν τον λόγο. Ο Θουκυδίδης είναι σαφής για τα φιλομηδικά και αντιλακωνικά αισθήματα του Περικλέως. Και ενώ η νέα παρόρμηση των Ελλήνων για την άνθηση πάλι του πολιτισμού τους βρίσκεται σε μεγάλο οργασμό και ακολουθεί μία σειρά πολεμικών συγκρούσεων μεταξύ των Ελληνίδων πόλεων από διάφορες αιτίες, η κυριότερη των οποίων ήταν η ηγεμονία σε όλη τη χώρα. Οι δύο κυρίως πόλεις που είναι η Σπάρτη και η Αθήνα. Ο ανταγωνισμός αυτός έφερε τη διάλυση της συμμαχίας ανάμεσα στις δύο πόλεις, καθώς και τη διαίρεσή του αντίπαλου στρατόπεδα αυτά. Το ένα είναι της Σπάρτης, των υπολείπων Πελοποννησίων, καθώς και των Μεγαραίων με τους Αιγινίτες. Το άλλο είναι των Αθηναίων με τους συμμάχους του, τους Θεσσαλούς και τους Αργίους. Το δράμα αυτό του ελληνισμού, όπου θα αποκαλυφθούν και οι κάποιοι που υπεδάβλιζαν τα πάθη, εξιστορεί ο Θουκυδίδης στην ιστορία του και μας λέγει ότι αυτός ο πόλεμος υπήρξε χειρότερος του Τροϊκού. Το έργο του Θουκυδίδη διακόπτεται το 411 λόγω της εξορίας του κατά πολλούς και μας δίδεται σε 8 βιβλία. Την συνέχεια του Πελοποννησιακού πολέμου μας δίνει ο Ξενοφών στα ελληνικά του ακριβώς από το σημείο που σταμάτησε ο Θουκυδίδης. Μετά δε ταύτα, ου πολλές ημέρες ύστερον, ήλθε εξ Αθηναίων, θυμοχάρης, ναύς έχων ολίγας, κλπ. Ο αδελφοκτόνος πόλεμος ετελείωσε με τη συντριβή των Αθηναίων, οι οποίοι αναγκάστηκαν να δεχτούν τους πράγματι βαρύς όρους των Σπαρτιατών. Κρίνω σκόπιμο να αναφερθούν οι κυριότερες χρονολογίες του αδελφοκτόνου πολέμου για να έχουμε μπρος μας μία εικόνα των γεγονότων που διαδραματίστησαν και να κρίνουμε σωστά πρόσωπα και καταστάσεις. Ας δούμε λοιπόν τι λέγουν οι χρονολογίες, προσέχοντας ποιοι ήσαν αυτοί που ξεκίνησαν τον εμφύλιο πόλεμο αυτόν. 431. Οι Θηβαίοι. Μήπως αναμένατε άλλοι να επιτεθούν? Οι Ιόνιοι Μυδίζοντες και Φινικίζοντες θα ξεκινήσουν κάτι τέτοιο ολέθριο. Επιτίθενται στους Πλατεείς. Έναρξη του αδελφοκτόνου πολέμου. Οι Αθηναίοι εισβάλλουν στη Μεγαρίδα. 430. Λοιμός στην Αθήνα. Παραδίδεται υπό τη Δέα. 429. Πεθαίνει από λοιμό ο Περεκλής. Οι Σπαρτιάτες πολιορκούν τις Πλατεείς. Νίκη του Φορμίωνος κατά των Πελοποννησίων. 428. Η Λέσβος φεύγει από την Αλφα Αθηναϊκή Συμμαχία.
Η νήσος Κέρκυρα εισέρχεται και αυτή στο Εφήλιο. 427. Παράδοση της Λέσβου και των Πλατεών. Αίμα στην Κέρκυρα. 425. Ο Κλέον ο Αθηναίος καταλαμβάνει την Πύλο. 424-422. Ο αδελφοκτόνος πόλεμος διεξάγεται στη Χαλκιδική. 422. Πεθαίνουν ο Κλέον και ο Σπαρτιάτης Βρασίδας. 421. Νικεί ο Ειρήνη. Το 420 οι Σπαρτιάτες παραβιάζουν τη συνθήκη. 416. Οι Αθηναίοι αφανίζουν όχι μόνο τους Φοινικογεφυραίους ή τους Πέρσες, αλλά και την ίσο Μήλο. Έλληνες πολλούν Έλληνες. 415. Η Σικελική εκστρατεία. Η Αίγεσθα πείθει την Αθήνα για βοήθεια. 414. Συντριβή των Αθηναίων στη Μεγάλη Ελλάδα. Η Σπάρτη επεμβαίνει. 413. Οι Σπαρτιάτες καταλαμβάνουν τη Δεκέλεια και την οχυρώνουν. Δεκελικός και Ιωνικός πόλεμος. Πανολεθρία των Αθηναίων στο Μέγα Κόλπο. 412. Οι σύμμαχοι των Αθηναίων αποστασιοποιούνται. Οι Σπάρτοι συμμαχοί με τους Πέρσες. Της Αφέρνης και Φαρνάβαζος γίνονται φίλοι. 411. Η δημοκρατία στην Αθήνα περνά στο περιθώριο. 410. Η δημοκρατία στην Αθήνα επανέρχεται. Νίκη των Αθηναίων στη Κίζικο. 408. Ο θρυλικός Αλκιβιάδης επιστρέφει στην Αθήνα από την εξορία. 406. Νίκη των Αθηναίων στις Αργινούσες. Καταδικάζονται όμως οι στρατηγοί τους. 405. Πανολεθρία των Αθηναίων στους Αιγώς ποταμούς. Αρχίζει η πολιορκία των Αθηναίων. 404. Δολοφονία του Αλκιβιάδου και των Αθηναίων οριστικός. Κάποιοι έτριβαν τα άτιμα χέρια τους, αφού η μισή Ελλάδα εχάθηκε από τα ίδια τα παιδιά της. Πρέπει να δούμε και αναλυτικά τα γεγονότα και τα πρόσωπα που έπαιξαν δραματικό ρόλο στην αλληλοσφαγή των Ελλήνων. Περίοδος του δεκαετούς πολέμου. 431-421 π.Χ. Όλα αρχίζουν τον Απρίλιο του 431. Οι αιωνίως μυδίζοντες ηγέτες των Θηβών διατάζουν το στρατό τους και επιτίθονται εναντίον των Πλατεών. Οι Σπαρτιάτες με βασιλέα τους τον Αρχίδαμο καταλαμβάνουν και ελαττούν την Αττική. Κατόπιν πολιορκούν την Αθήνα για 10 χρόνια. Οι ασθένειες και ειδικός ο λοιμός αποδεκατίζουν τους Αθηναίους. Οι Αθηναίοι, έχοντας ναυτική υπεροχή, κάνουν επιθέσεις στα παράλια της Πελοποννήσου, προβαίνοντας σε καταστροφές με το στόλο 100 πλοίων. Το 421 υπογράφεται νοικιή Ειρήνη και δυνάμεις αντιμαχόμενων επανέρχονται στις αρχικές τους βάσεις. Κυριαρχεί η μορφή του δημαγωγού των δημαγωγών του Αθηναίου Κλέονος. Η Σικελική εκστρατεία. 415-431 π.Χ. Οι Αθηναίοι έχουν στο ενεργητικό τους κάποιες επιτυχίες και παίρνουν την ανάλογη απόφαση να στείλουν στη Μεγάλη Ελλάδα στόλο από 60 πλοία και ανάλογο εκστρατευτικό σώμα. Ηγούνται οι στρατηγοί Αλκιβιάδη, Λάμαχο και ο Νικίας, ο οποίος ήταν αρνητικός σε αυτή την εκστρατεία. Τον Ιούνιο του έτους όλα είναι έτοιμα και ο αριθμός των πλοίων ανεβαίνει στα 136. Περίπου 7.500 άνδρες επιβιβάζονται στα πλοία με τους ήδη 26.000 ναύτες. Ένθετο αν ζήτα 30-32. Φθάνοντας στις Σιρακούσες αρχίζουν τα προανακρούσματα της Ήττας, αφού οι Σιρακούσιοι τους αποθούν. Έρχεται ο Νοέμβριος και οι Αθηναίοι δεν καταφέρνουν κάτι. Ο Σπαρτιάτης στρατηγός Γίλιππος τους φέρνει δυσκολίες. Και την άνοιξη του 413 ο Γίλιππος καταλαμβάνει το πλημμύριον, όχυρο ζωτικής σημασίας για τους Αθηναίους. Η νοικίος Ειρήνη έχει καταργηθεί από τον Αύγουστο του 414 και ο τόπος γέμιζε αίμα ελληνικό παντού.
Ένθ αν δέλτα 15 Παύλα 23. Τέλη Ιουλίου του 413 φτάνει ο Αθηναίος Δημοσθένης, γιος του Αλκισθένους, από τους καλύτερους στρατηγούς με 73 πλοία. Όλη η δύναμη του Δημοσθένους έφτανε τους 27.000 άνδρες. Ένθε το αν ήταν 31 Παύλα 13. Αυτό όμως δεν ήταν αρκετό για να ανυψώσει το ήδη πεσμένο ηθικό των Αθηναίων, και έτσι φτάνουμε στην ημερομηνία που οι Αθηναίοι δεν λησμόνησαν ποτέ. Ξημέρωμα της 30ης Αυγούστου του 413, ο Σπαρτιάτης στρατηγός Γίλιππος, γιος του Κλεανδρίδρη, ένθρος αν Z93, δίδει το σύνθημα επιθέσεως και από στεριά και από θάλασσα. Σε λίγο, ο Μέγας Λίμνην των Σιρακουσών βάφεται με αίμα ελληνικό. Το ίδιο και η στεριά. Ένθετο αν ήτα 51 Παύλα 54. Οι Αθηναίοι παθαίνουν πανολερθρία κυριολεκτικώς. Εμπρός σε τέτοια σφαγή, ο Νικίας παραδίδεται στο Γίλιππο. Εχμάλωτοι σε τέτοιες περιπτώσεις δεν υπάρχουν. Πάρα πολλοί Αθηναίοι και σύμμαχοί τους πουλούνται από τα αδέρφια τους ως δούλοι, και άλλοι πέθαναν στα λατομεία των επιπολών. Ένθ αν ήτα 86 Παύλα 87. Οι στρατηγοί των Αθηναίων, Νικίας και Δημοσθένης, εκτελέστηκαν. Ένθ αν ήτα 86 Παύλα 87. Η στρατιά των Αθηναίων, 50.000 άνδρες εσφάγη και κατεστράφη από τα αδέλφια της Σπάρτης και συμμάχους. Προς το τέλος της αλληλοσφαγής, 413-404 π.Χ. οι Αθηναίοι εγκαταλείπονται από τους συμμάχους και οι Πέρσες ρυθμίζουν τα πολιτικά πράγματα στην Ιωνία. Οι Πέρσες επίσης δίνουν αμέριστη βοήθεια στους Σπαρτιάτες στο διπλωματικό και οικονομικό τομέα. Ένθ αν θήτα 14 Παύλα 18 και 55 Παύλα 59. Στην Αθήνα υπάρχουν μεγάλες διαφορές και ανησυχίες. Το τέλος πλησιάζει και η καταστροφή έρχεται στους Αιγώς ποταμούς με πανολεθρία του Αθηναϊκού στόλου το 405. Ξενοφών ελληνικά Β 1,21 Παύλα 1,30. Η τραγωδία του ελληνισμού και το αδελφικό αίμα σταματούν το 404 με την παράδοση των Αθηναίων στη Σπάρτη με ταπεινωτικούς όρους και έρμεο πλέον στις ορέξεις των νικητών. Το μόνο παρήγορο σε όλη αυτή τη τραγωδία του ελληνισμού ή το ότι οι Σπαρτιάτες δεν συμφώνησαν να υποδουλώσουν ελληνική πόλη, η οποία προσέφερε μεγάλες υπηρεσίες τον καιρό του μεγάλου κινδύνου που είχε απειλήσει την Ελλάδα. Δέχτηκαν ειρήνη με το να γκρεμίσουν τα μακρά τείχη και άλλοι όροι. Λακεδαιμόνοι δε ουκ έφτασαν πόλην Ελληνίδα, ανδραποδίην μέγαν αγαθών, εργασμένοι εν της μεγίστης κινδύνης, γενομένοι στη Ελλάδη, αλλά επιούντο ειρήνη κλπ. Ένθετο αν Β 2,20. Ο Μάρτης έλειπε από τη Σαρακοστή. Είναι δυνατόν και ποιος υπεκίνησε τους Θηβαίους να ξεκινήσουν τον αδελφοκτόνο πόλεμο, αφού τόσα και τόσα χρόνια οι Θηβαίοι τους έκαναν το χατήρι. Ο Θουκυδίδης μας τους δίδει από το Α κιόλας βιβλίο ως πειρατές. Θουκυδίδης, Ιστορία Α,8. Στο ίδιο πάλι βιβλίο μας θυμίζει το θανάσιμο μίσος των Φοινίκων που είχαν για τους Αθηναίους, λόγω της συντριβής τους από το Κίμωνα και το καλύτερο τώρα, τη μεταφορά κυριότητας των μεταλλίων στους Αθηναίους. Ένθ αν Α100. Στη συνέχεια στο ίδιο βιβλίο μας λέγει για τον Αθηναϊκό στόλο που έπλευσε για να προσέξει τα φοινικικά πλοία. Ένθετο αν Α116. Ο Θουκυδίδης αποκαλεί τους Θηβαίους βάσιν εξορμήσεως των βαρβάρων. Ένθετο αν Α90.
Κάτι παρόμοιο μας αναφέρει και ο Ηρόδοτος στην Καλλιόπη, θήτα στην παράγραφο 13. Σε όλους τους πολέμους με σκοπό τον αφανισμό των Ελλήνων υπήρχε μία ομογάλακτη συμφωνία μεταξύ Θηβαίων, Βιωτών, Ταναγραίων, Γεφυραίων και άλλοι. Εξαίρεση αποτελούσαν πάντοτε οι Πλατεείς και οι Θεσποιείς. Ο Ηρόδοτος μας αναφέρει στην ουρανία Ήτα παράγραφο 1 για τους πρόθυμους Πλατεές. Να, γιατί οι Θηβαίοι επιτέθησαν την άνοιξη του 431 π.Χ. κατά των Πλατεών, αρχίζοντας έτσι ο αδελφοκτόνος πόλεμος. Συνεπώς, εγνώριζε πολύ καλά το Περσικό κράτος ποιους θα δωροδοκούσε ούτως ώστε να υπάρχει διχόνοια στην Ελλάδα και για χάρη όλων των ύπουλων ανθελήνων να αφανιστεί εντελώς. Είναι γεγονός ότι οι Θηβαίοι δεν στεναχωρήθησαν που κατέλαβαν τις Πλατεές νύχτα και σε ιερή μέρα, ιερομηνία, δηλαδή τη νύχτα της τελευταίας ημέρας του σεληνιακού μηνός, η οποία θεωρείται ιερή σε όλη την Ελλάδα. Ένθετο αν Β 2 Παύλα 6. Οι ΕΣΑΗ μυδίζονται Θηβαίοι δεν εφήβοντο ελληνικών εορτών. Ο Θουκυδίδης είναι αποκαλυπτικότατος. Μας αναφέρει τη νίκη του Αθηναίου στρατηγού Νικία εναντίον των Ταναγραίων, οι οποίοι ήσαν αδελφοί των Θηβαίων και των Γεφυραίων. Το μίσος θεριεύει και ιδού οι συνταρακτικές αποκαλύψεις συνεχίζονται. Ο Παγόνδας, γιος του Αιωλάδου, ή το Βιωτάρχης και ομιλών προς τους Βιωτούς απεκάλυψε τους Αθηναίους αλόφιλους, στρατών αλόφιλων επελθόντα. Διεχώρησε το αίμα του. Λίγο πιο κάτω διαβάζουμε. Οι Θηβαίοι γκρέμισαν το τείχος των Θεσπιών επειδή ήσαν αντικίζοντες. Ένθετο αν Δέλτα, 133. Ενώ οι ίδιοι μυδίζοντες και φοινικίζοντες. Έχετε εκπλαγεί λίγο. Ο μέγας ιστορικός μας Θουκυδίδης αναφέρει συνεχώς στο βιβλίο του της ιστορίας του, τους Βιωτούς και αποκαλύπτει το πονηρό και ύπουλο ρόλο σε όλα τα χρόνια του αδελφοκτόνου πολέμου. Ένθετο αν 32 και 6. Είχαν μυστικές συνομιλίες που υπέθαλπταν το μίσος μεταξύ άλλων πόλεων με ηγέτιδα πόλη την Θήβα. Ένθετο αν 36. Ήσαν άνθρωποι που διέλυαν τις σπονδές πολύ εύκολα. Ένθετο αν 3. Στο βιβλίο Σίγμα ταύτης της ιστορίας του, ο Θουκυδίδης μας αποκαλύπτει την καλή ηγεσία των Θηβών. Ο λαός των Θηβών, επαναλαμβάνω για πολλοστή φορά, δεν ήθελε άλλο φίλους. Μας υπενθυμίζει πάλι το ρόλο τους στο βιβλίο Ζ και στις παραγράφους 29 Παύλα 30. Ποιοι λοιπόν φορούσαν μανδύα ελληνικό για να αφανίσουν τους Έλληνες? Το ίδιο διερωτάται και ο Θουκυδίδης. Ένθετο αν Ζ, 44. Στο τελευταίο βιβλίο της ιστορίας του Θουκυδίδη μας δίνει για πολλοστή φορά πληροφορίες για τους Φοινικογεφυραίους και για το ρόλο τους στον Πελοποννησιακό πόλεμο. Συγκεκριμένα, στο βιβλίο Ήτα και στο τέλος του παραγράφου 87 διαβάζουμε ότι Σαφέρνης με όποιο σχέδιο και αν είχε έφτασε στο άπενδο και βρήκε τους Φοίνικες και ρωτά ο καθενούς, είναι δυνατόν ο Πέρσης αρχιστράτηγος να σπέβει προς συνάντηση των Φοινίκων και όχι το αντίθετο? Αυτό δηλώνει ότι οι Φοίνικες είχαν μεγάλη επιρροή. Δεν γνωρίζουμε με ποιον τρόπο όμως. Στο ίδιο βιβλίο της ιστορίας του Ήτα, ο Θουκυδίδης μας αναφέρει πάλι και μάλιστα στις παραγράφους 108 Παύλα 109 φοινικικά πλοία ομογάλακτοι Βιωτείς να χαρακτηρίζουν αλόφιλους τους Αθηναίους, Έλληνες που ξημαχούν με τους Ανθέλληνες και κάποιοι
οι οποίοι λόγω φυλεκτικής διαφοράς, οι Φοίνικες για παράδειγμα, θέλουν να αφανίσουν τον ελληνισμό. Παρόλο όλο το αίμα το αδελφικό που χύθηκε και όσο μίσος έτρεφε μία πόλη για την άλλη, ο ελληνισμός και πάλι επέζησε. Οι πληγές βεβαίως επουλώνονται με το καιρό. Να πάρουμε τουλάχιστον ως παραδείγματα τα μηνύματα του παρελθόντος, διότι ο Πελοποννησιακός πόλεμος επαναλήφθη μετά από 2.350 χρόνια, αλλά με μικρότερη διάρκεια. Η διάρκεια δεν παίζει σημαντικό ρόλο. Το αίμα που χύνεται και οι καταστροφές που γίνονται είναι πρωταγωνιστές. Σε τελική ανάλυση, οι δύο αυτοί εμφύλοι ήσαν ξενοκίνητοι. Τότε ήσαν οι Φοινικογεφυραίοι, οι Πέρσες και άλλοι. Στον άλλον ήσαν οι σύγχρονοι αντιπρόσωποι του τότε, δηλαδή οι Ρώσοι, Αγγλοαμερικάνοι και πίσω από τα νήματά τους ο διεθνής σιωνισμός. Οι εχθροί παραμονεύουν. Ποτέ δεν είχαμε φίλους, ποτέ. Μετά από λίγα χρόνια, μετά τη λήξη του Πελοποννησιακού πολέμου, ο Ασύκριτος θα εκδικηθεί τους όπου γης ανθέληνες. Ερωτήσεις που πρέπει να απαντηθούν, χωρίς συναισθηματική φόρτιση. Α. Πριν αρχίσει ο αδελφοκτόνος πόλεμος, η Σπάρτη αποστέλει τους πρέσβεις της με Λύσιππο, Ράμφια και Αγίσανδρου, οι οποίοι είπαν στο Περικλή: οι Σπαρτιάτες επιθυμούν η ειρήνη, η οποία μπορεί να διατηρηθεί. Ο Περικλής γιατί αρνήθηκε? Β. Γιατί οι Σπαρτιάτες στρατοπέδευσαν στην Τανάγρα και πολέμησαν τους Αθηναίους στο ίδιο μέρος? Πλούταρχος, Περικλής 10. Εφόσον είναι πασίγνωστο ότι στη Ταναγραία γη κατοικούσαν οι Γεφυραίοι, αδέλφια των Φοινίκων. Γ. Όλοι εγνώριζαν τις σχέσεις των σατραπών της Περσίας με τους Φοίνικες και ειδικώς ο Φαρνάβαζος. Γιος του Φαρνάκη και σατράπη της Φυργίας, είχε άριστες σχέσεις με τους Γεφυραίους εμπόρους. Ποιος ο λόγος που προσετερίστησαν και η Σπάρτη και η Αθήνα? Δ. Ποιοι δολοφόνησαν τον Αλκιβιάδη? Αν ανοίγουμε το Πλούταρχο θα μάθουμε πολλά. Κάτι συνέβη μεταξύ του Φαρνάβαζου και της πανέμορφης συζύγου του και του Αλκιβιάδη. Ένθ αν Αλκιβιάδης, 39. Σε τελική ανάλυση, ποιος ο λόγος να συμμετέχουμε και εμείς ήδη στα αρρωστημένα σχέδια των Μισελίνων? Ποτέ πια.